Τη Μαγκύρα τώρα αποκλειστικά στο Όλα Καλά και στην Άννα Ζιδέλη μίλησε για τις εμπειρίες της από το Your Face Sounds Familiar. Μπέτη, μετά από καιρό, στα ίδια λιμέρια. Ίδια λιμέρια, ναι. Σαν να μην πέρασε μια μέρα. Ωραία, ωραία. Οι αναμνήσεις είναι πάρα πολύ ωραίες εδώ. Μία χρονιά εσύ, φέτος η αδερφή σου. Έτσι, κάθε χρόνο θα έρχεται και ένας μαγκύρας, μια μαγκύρα, ό,τι έχει το σόι θα του στείλει, παιδιά. Έχει και έναν Είμαστε αδερφό. πολλοί να ξέρετε. Τι να τη συμβουλέψω, χρειάζεται συμβουλές η Μαθήλδη. Η Μαθήλδη είναι ανεξάντλητη, οδοστρωτήρα τη φωνάζω. Ήθε και τα ισοπαίδωσε σε όλα. Είναι καταπληκτική. Και ήταν καιρός να, πιστεύω, να δείξει στοιχεία του ταλέντου της που μπορεί να μην τα είχε δείξει μέχρι τώρα. Θυμήσου κάτι έτσι έντονο που είχες εσύ από τη δική σου συμμετοχή στο Your Face Sounds Familiar. Αυτό που δεν θα ξεχάσω ποτέ. Να σας πω τώρα, αυτά δεν λέγονται, είναι και πολύ προσωπικά. Θυμάμαι ήμουν ντυμένη με μουσια και έκανα μπιτζίζ ή Νταϊάννα Ροζ, μαύρη και έβγαζα με το θύλαστρο γάλα γιατί είχα 3 μηνών μωρό. Τι να πρωτοθυμηθώ εδώ. Αλλά να σας πω κάτι, ήταν για μένα, γιατί είναι μια δύσκολη περίοδος μετά τη γέννα, έτσι. Η γυναίκα είναι πάρα πολύ κουρασμένη, είναι πολύ εξαντλημένος ο οργανισμός της. Εδώ ερχόμουν και για μένα ήταν λίγο σαν παιχνίδι, σαν να ξέφευγα, καταλαβες, ξεκουραζόμουν. Συσσαγωστές. Ψυχοθεραπεία. Ναι, ήταν λίγο για μένα ξέδινα, ρε παιδί μου. Νομίζω ότι ήταν μια από τις πιο ωραίες εμπειρίες τηλεοπτικά. Πέρασα πάρα πολύ ωραία.